Σήμερα ξεκινάμε με ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια στις πωλήσεις και την επικοινωνία, το να ξέρεις ποιον έχεις απέναντί σου. Αν δεν το ξέρεις αυτό, μπορείς να μιλάς, να εξηγείς, να δίνεις όλη σου την ενέργεια και πάλι να μην καταφέρεις να συνδεθείς με τον άλλον. Όταν το καταλάβεις αυτό και το εφαρμόσεις, θα δεις αμέσως τεράστια διαφορά και οι συζητήσεις σου θα είναι πιο στοχευμένες, οι απαντήσεις σου πιο θετικές και θα το σκεφτώ θα γίνεται ναι. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν θα ξεκινήσουμε και θα γνωρίσουμε το Personality Plus. Θα δούμε ποιοι είναι οι 4 βασικοί τύποι προσωπικότητας, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους και τι χρειάζεται να κάνεις στα πρώτα λεπτά της επικοινωνίας με κάποιον για να τους κερδίσεις. Δεν χρειάζεται να γίνεις άλλος άνθρωπος, χρειάζεται να μάθεις να μιλάς με τρόπο που ο άλλος καταλαβαίνει και εμπιστεύεται. Και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βήμα, οπότε πάμε στις διαφάνειες. Σε κάθε συζήτηση, σε κάθε ραντεβού θέλω να θυμάσαι το εξής. Δεν είναι το προϊόν που είναι το θέμα, είναι πάντα η επικοινωνία. Πόσες φορές έχεις ακούσει να λέει κάποιος «Μα είναι τέλειο αυτό που έχω, γιατί δεν το βλέπει, γιατί δεν το πήρε, το έχω πει κι εγώ, το έχεις πει κι εσύ, το έχουμε πει όλοι». Ο άλλος μπορεί να χρειάζεται αυτό που έχεις, να του αρέσει, να είναι έτοιμος να το αγοράσει. Αλλά αν δεν μιλήσεις με τον τρόπο που αυτός καταλαβαίνει, η απάντηση πάντα θα είναι όχι. Κάθε άνθρωπος βλέπει τον κόσμο μέσα από το δικό του φακό. Αν δεν προσαρμοστείς σε αυτόν τον φακό, το μυαλό του δεν θα συνδεθεί με αυτά που λες. Και αυτό ισχύει παντού. Στις πωλήσεις, στις συνεργασίες, στις σχέσεις. Όταν ο άλλος νιώθει ότι τον καταλαβαίνεις και χαλαρώνει και σε ακούει και αρχίζει και να εμπιστεύεται. Γι' αυτό και η αναγνώριση της προσωπικότητας είναι το πρώτο βήμα για να μπορέσεις να έχεις πολύ πιο προβλέψιμα αποτελέσματα. Γιατί έτσι δεν αφήνεις τα πράγματα στην τύχη, ξέρεις τι να πεις, πώς να το πεις και σε ποιον. Πριν μπούμε στα χαρακτηριστικά κάθε τύπου, θέλω να δούμε τη μεγάλη εικόνα, το εργαλείο δηλαδή που χρησιμοποιούμε. Αυτό ονομάζεται Personality Plus. Χωρίζει τους ανθρώπους σε 4 βασικούς τύπους. Το νοηματικό, the popular, ενθουσιασμός, κοινωνικότητα, αυθορμητισμός. Τον χολερικό, the powerful, δράση, ηγεσία, αποτέλεσμα. Τον μελαγχολικό, the perfect, λεπτομέρεια, ποιότητα, ακρίβεια. Και τον φλεγματικό, the peaceful, ηρεμία, σταθερότητα, υπομονή. Σκέψου τους σαν 4 λειτουργικά συστήματα εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους. Όπως δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ίδιο κλειδί για όλες τις πόρτες, έτσι δεν μπορείς να επικοινωνήσεις με όλους με τον ίδιο τρόπο και να περιμένεις το ίδιο αποτέλεσμα. Κανένας τύπος δεν είναι καλύτερος ή χειρότερος από τον άλλον και ο κάθε ένας έχει δυνατά σημεία που μπορείς να αξιοποιήσεις και αδυναμίες που πρέπει να προσέξεις. Στόχος μας λοιπόν σήμερα είναι να μάθεις να αναγνωρίζεις αυτούς τους τύπους από τα πρώτα λεπτά, ιδανικά από τα πρώτα 60 δευτερόλεπτα, γιατί μόλις το κάνεις μπορείς να μιλήσεις στη γλώσσα τους και τότε η επικοινωνία γίνεται πιο εύκολη και οδηγεί σε αποφάσεις. Λοιπόν, πάμε στο νοηματικό. Ο νοηματικός είναι ο άνθρωπος που δεν γίνεται να μην προσέξεις. Μπαίνει σε ένα χώρο και αλλάζει την ατμόσφαιρα. Είναι ο πιο εκφραστικός, ο κοινωνικός και γεμάτος ενέργειας τύπος που θα συναντήσεις. Θα τον καταλάβεις από το τεράστιο χαμόγελο που πρώτα θα δεις το χαμόγελο και μετά αυτόν. Την πολύ έντονη γλώσσα του σώματος. Το πόσο εύκολα πιάνει κουβέντα με τον κάθε άγνωστο. Θα σου πει ιστορίες, θα σου κάνει αστεία και συχνά θα φύγει και λίγο έτσι από το θέμα για να σου περιγράψει κάτι που του ήρθε εκείνη τη στιγμή. Δυνατά σημεία του νοηματικού. Δημιουργεί αμέσως σύνδεση με τους άλλους, μεταδίδει ενθουσιασμό και θετική ενέργεια, κάνει τους άλλους να νιώθουν άνετα. Προκλήσεις. Μπορεί να μην έχει πειθαρχία και να χάνει το focus. Και συχνά ξεχνά λεπτομέρειες ή αναβάλει πράγματα μέχρι τελευταία στιγμή. Στις πωλήσεις και στην επικοινωνία, αν μιλήσεις με ένα νοηματικό για νούμερα και διαδικασίες, τον έχασες. Το κλειδί είναι να είσαι ζεστός, να έχεις δηλαδή ένα ζεστό τόνο φωνής, να λες ιστορίες και να έχεις χιούμορ. Η πρώτη σου κίνηση πάντα είναι να ταιριάξεις με την ενέργειά του. Μην πας κατευθείαν στα τεχνικά. Ξεκίνα με κάτι θετικό, με κάτι ελαφρύ και δώσε χώρο για μια μικρή ιστορία. Αυτός ο τύπος αγοράζει με βάση τα συναισθήματα και την εμπειρία. Αν του δώσεις κάτι που τον ενθουσιάζει και τον κάνει να φαντάζεται ωραίες στιγμές, έχεις ήδη κερδίσει το 80% της υπόθεσης. Σκεφτείτε το εξής. Θυμάμαι μια κοπέλα που είχα κάνει ραντεβού και από τη στιγμή που μπήκαμε στη βιντεοκλήση, χαμογελούσε λες και είμαστε κολλητές. Πριν καν τη ρωτήσω πώς είναι, μου κάνει λοιπόν, πρέπει να σου πω τι έγινε σήμερα.
Εγώ ξαφνιασμένη, γιατί προφανώς δεν είμαι αιματική, και ξεκινάει να μου περιγράφει πώς πήγε στο σούπερ μάρκετ για ψωμί και τελικά έφυγε αφού είχε γνωρίσει 3 καινούριες φίλες στο ταμείο και είχαν κανονίσει και να πάνε και για καφέ. Δεν υπήρχε καμία λογική σύνδεση στο γιατί μου τα έλεγε όλα αυτά, αλλά αυτό είναι νοηματικό. Θέλει να μοιραστεί, να σε κάνει να γελάσεις, να σε κάνει να σε βάλει στην ενέργειά του. Αν εκείνη τη στιγμή της είχα πει stop, την είχα κόψει και της έλεγα «ΟΚ, πάμε τώρα στα του προγράμματος», θα της είχα χαλάσει εντελώς τη διάθεση. Αντί γι' αυτό, άκουσα την ιστορία της, γέλασα, της είπα κι εγώ μια δική μου αντίστοιχη εμπειρία και όταν ένιωσε και κατάλαβε ότι το πιάνω, μπήκαμε στη συζήτησή μας και μου είπε ναι σε κλάσματα δευτερολέπτου ότι ξεκινάμε στην εργασία. Από την άλλη, σε μια πιο παλιά περίπτωση, από τα πρώτα μου κλεισίματα κιόλας, έκανα το λάθος να μπω κατευθείαν στα τεχνικά. Μιλούσα με έναν άνθρωπο που από το πρώτο λεπτό έκανε μπαμ ότι είναι αιματικός, μιλούσε γρήγορα, έλεγε αστεία και γελούσε με το παραμικρό και εγώ ξεκίνησα με αριθμούς, ποσοστά, deadlines, τέτοια πράγματα. Μέσα σε 5 λεπτά είχε αρχίσει να κοιτάει αλλού, να απαντάει μονολεκτικά και τον έχασα και το κατάλαβα και πολύ αργά. Οπότε με έναν αιματικό πρώτα χτίζει σύνδεση και μετά δίνεις πληροφορίες. Πάμε τώρα στο χολερικό. Ο χολερικός είναι ο άνθρωπος που βλέπει έναν στόχο και πάει κατευθείαν εκεί. Δεν θα χάσει χρόνο με λεπτομέρειες, δεν θα ψάξει να βρει αν συμφωνούν όλοι γύρω του, απλά θα προχωρήσει. Είναι ο τύπος που αναλαμβάνει την ηγεσία χωρίς καν να το σκεφτεί. Έχει αυτοπεποίθηση, παίρνει αποφάσεις γρήγορα και του αρέσει να βλέπει άμεσα αποτελέσματα. Θα το καταλάβεις άμεσα από τον τρόπο που μιλάει. Σύντομες άμεσες φράσεις, σταθερή φωνή, βλέμμα που μένει καρφωμένο πάνω σου. Δυνατά σημεία είναι επικεντρωμένο στη λύση, όχι στο πρόβλημα, μπορεί να εμπνεύσει και να κινητοποιήσει τους άλλους και λατρεύει τις προκλήσεις και τα γρήγορα αποτελέσματα. Οι προκλήσεις του τώρα όμως είναι ότι μπορεί να φανεί απότομος ή αυταρχικός και δεν έχει πάντα την υπομονή για τις λεπτομέρειες ή για τους αργούς ρυθμούς. Στις πωλήσεις και την επικοινωνία, με έναν χολερικό πρέπει να πας κατευθείαν στο θέμα. Δώστε του το μεγάλο γιατί. Δείξε του πώς θα κερδίσει και άφησε τον να νιώσει ότι έχει τον έλεγχο. Αν του πεις εκεί 15 λεπτομέρειες πριν μπει στο zoom, θα αρχίσει να βαριέται αμέσως. Μιλούσα με έναν υποψήφιο συνεργάτη που από το πρώτο λεπτό ήταν ξεκάθαρα χολερικός. Μου λέει: «Ωραία, πες μου κατευθείαν πόσο μπορώ να βγάλω και σε πόσο χρόνο». Ούτε για, ούτε πώς είσαι, απευθείας βουρ στο θέμα. Αν του μιλούσα, όπως είπαμε πριν, με έναν αιματικό, τον έχω χάσει. Λογικό. Οπότε του είπα αμέσως, με αυτό το πλάνο, αν εφαρμόσεις αυτά που θα σου δείξω, μπορείς σε 3 μήνες να φτάσεις εκεί. Του έδωσα ένα ξεκάθαρο αποτέλεσμα και τα 3 βασικά βήματα. Και μου απάντησε, «ΟΚ, τι χρειάζεται να κάνω». Μετά, μελαγχολικός. Ο μελαγχολικός λοιπόν είναι ο άνθρωπος της λεπτομέρειας. Θέλει να ξέρει το πώς και το γιατί πριν πάρει οποιαδήποτε απόφαση. Δεν θα βιαστεί, θα αναλύσει κάθε πληροφορία, θα σκεφτεί όλα τα σενάρια και θα σιγουρευτεί ότι το αποτέλεσμα θα είναι ποιοτικό. Συχνά είναι ο πιο εσωστρεφής, παρατηρεί πολύ πριν μιλήσει και δεν θα ανοιχτεί αμέσως σε κάποιον που δεν εμπιστεύεται. Δυνατά σημεία τώρα ενός μελαγχολικού, εξαιρετική προσοχή στη λεπτομέρεια, θα εκπλαγείτε άμα έχετε μελαγχολικό δίπλα σας, ακρίβεια και ποιότητα σε ό,τι κάνει εννοείται και σκέφτεται μακροπρόθεσμα και αποφεύγει λάθη. Οι προκλήσεις του είναι ότι μπορεί να καθυστερεί να πάρει αποφάσεις λόγω υπερανάλυσης, συχνά επικεντρώνεται στο πρόβλημα αντί για τις λύσεις και δυσκολεύεται να κάνει κάτι μισό. Δεν μπορεί να αφήσει κάτι στη μέση και να κάνει κάτι άλλο. Πρέπει να τελειώσει το α και να πάει στο β. Στις πωλήσεις και στην επικοινωνία με έναν μελαγχολικό, το κλειδί είναι η αξιοπιστία και η ακρίβεια. Δώσε του αριθμούς, δεδομένα και αποδείξεις. Απάντησε στις ερωτήσεις του με υπομονή και χωρίς υπερβολές. Αν μπεις κάτι αόριστο, θα χάσεις εντελώς την εμπιστοσύνη του. Παράδειγμα τώρα. Είχα μια κυρία στο ραντεβού που από την αρχή με ρώτησε: «Μπορείς να μου στείλεις όλα τα πακέτα σε PDF». Πριν καν της μιλήσω για τα ωφέλη, ήθελε να διαβάσει, να σημειώσει, να συγκρίνει. Αν ήμουν ανυπόμονη και της έλεγα «Μην ανησυχείς, θα στα εξηγήσω εγώ», θα την είχα χάσει. Αντί γι' αυτό της έδωσα όλα τα στοιχεία που ήθελε, της εξήγησα τα παραδείγματα και την άφησα να κάνει όλες τις ερωτήσεις και τις απάντησα όλες μία προς μία. 2 μέρες μετά, εννοείται, αφού είχε ελέγξει τα πάντα, μου είπε «Εντάξει, το σκέφτηκα, πάμε».
Με τους μελαγχολικούς η ταχύτητα δεν είναι στο ναι τους, αλλά στην εμπιστοσύνη που χτίζεις. Οπότε πρώτα πρέπει να χτιστεί η εμπιστοσύνη και το ναι θα έρθει. Μετά, η φλεγματική. Ο φλεγματικός είναι ο πιο ήρεμος, σταθερός και υπομονετικός άνθρωπος του κόσμου. Δεν βιάζεται να πάρει αποφάσεις, όχι γιατί θέλει να αναλύσει έτσι όπως ο μελαγχολικός, αλλά γιατί θέλει να είναι σίγουρος ότι δεν θα ταράξει τα νερά σε κανέναν πουθενά. Είναι εξαιρετικός ακροατής, αποφεύγει τις συγκρούσεις και προτιμά τους χαμηλούς τόνους. Συνήθως κιόλας βάζει τις ανάγκες των άλλων πάνω από τις δικές του. Δυνατά σημεία. Φουλ υπομονετικός και σταθερός, καταπραίνει εντάσεις και δημιουργεί ηρεμία και είναι πολύ καλός στο να κρατά τις ισορροπίες. Δηλαδή έχει το τέλειο work-life balance. Προκλήσεις. Μπορεί να αποφύγει δύσκολες συζητήσεις, αργεί να πάρει αποφάσεις και δυσκολεύεται να αναλάβει πρωτοβουλία. Στις πωλήσεις και στην επικοινωνία τώρα ένας φλεγματικός, το κλειδί είναι να του δώσεις ασφάλεια. Μίλα με ήρεμο τόνο, δείξε του ότι δεν θα πιεστεί και τόνισε ότι η διαδικασία είναι απλή και χωρίς ρίσκο. Αν νιώσει πίεση, θα κλειστεί σίγουρα στον εαυτό του. Μιλούσα με έναν κύριο που έδειχνε πολύ θετικός, αλλά σε κάθε βήμα έλεγε «Ας το δούμε σιγά σιγά». Δεν ήταν αρνητικός, αλλά κάθε αλλαγή του φαινόταν μεγάλη. Αν τον πίεζα και του έλεγα να πάρει απόφαση τώρα, θα τον έκανα σίγουρα. Σιγά σιγά. Αντί γι' αυτό, του είπα «Δεν χρειάζεται να αποφασίσουμε τώρα, θα σου στείλω όλα όσα χρειάζεσαι και μπορούμε να τα μιλήσουμε την Παρασκευή που κλείνουν και τα μπόνους». Το εκτίμησε τόσο πολύ που την Παρασκευή μου είπε «Προχωράμε». Με τους φλεγματικούς, η νίκη είναι να τους κάνεις να νιώσουν ήρεμοι, όχι ενθουσιασμένοι. Ότι όπως είπαμε δεν ταράζουν τα νερά. Πριν κλείσουμε την εισαγωγή για τους 4 τύπους, πρέπει να δούμε κάτι που θα σου λύσει πολλές απορίες στο γιατί μερικοί άνθρωποι δεν δένουνε, ενώ κάποιοι άλλοι συγκρούονται κιόλας. Στο Personality Plus, κάθε τύπος έχει ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, ο αιματικός, the popular one, είναι το αντίθετο του μελαγχολικού. Ή ο μελαγχολικός είναι το αντίθετο του αιματικού. Ο πρώτος, ο αιματικός, είναι αυθόρμητος, εκφραστικός, κοινωνικός. Ο δεύτερος όμως, ο μελαγχολικός, είναι σοβαρός, συγκρατημένος και προσεκτικός. Ο ένας βουτάει απευθείας στο νερό, ο άλλος πρώτα μετράει τη θερμοκρασία. Ο χολερικός είναι το ακριβώς αντίθετο του φλεγματικού, όπως και ο φλεγματικός το αντίθετο του χολερικού. Ο πρώτος είναι αποφασιστικός, ο χολερικός είναι δραστήριος, παίρνει πρωτοβουλίες. Ο φλεγματικός, απ' την άλλη, προτιμά την ηρεμία, τη σταθερότητα και αποφεύγει την πίεση. Ο ένας βλέπει την αλλαγή σαν ευκαιρία, ο άλλος την βλέπει σαν πιθανό κίνδυνο. Αυτό σημαίνει ότι όταν μιλάς σε έναν άνθρωπο που είναι το αντίθετό σου, πρέπει να δουλέψεις διπλά για να γεφυρώσεις τη διαφορά. Δεν αρκεί να πεις «έτσι είμαι εγώ». Στις πωλήσεις και στις συνεργασίες, εσύ πρέπει να κάνεις πάντα την προσαρμογή. Όταν το μάθεις αυτό, θα πάψεις να το παίρνεις και προσωπικά, όταν κάποιος αντιδρά αλλιώς από ό,τι περίμενες και θα αρχίσεις να βλέπεις κιόλας και το μοτίβο. Λοιπόν, πώς να καταλάβουμε τώρα την προσωπικότητα κάποιου σε 60 δευτερόλεπτα με το που ανοίξουμε την κλίση. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να κάνεις όταν με ρωτάς για να μπορέσεις να μιλήσεις με επιτυχία σε κάποιον, ειδικά στο κομμάτι των πωλήσεων, είναι να καταλάβεις ποιος τύπος είναι. Και πώς το κάνεις αυτό, αρκεί να προσέχεις. Δηλαδή, τι ενέργεια και τόνο έχει. Μιλάει γρήγορα, με ένταση ή ενθουσιασμό, είναι αιματικός ή χολερικός. Μιλάει πιο ήρεμα, αργά, με χαμηλό τόνο, είναι μελαγχολικός ή φλεγματικός. Η γλώσσα του σώματος, 2. Πολλές χειρονομίες, χαμόγελο, έντονη επαφή με τα μάτια, σίγουρα αιματικός. Σταθερό βλέμμα, αποφασισμένες κινήσεις, χολερικός. Συγκρατημένη στάση, προσεκτικές κινήσεις, μελαγχολικός. Χαλαρή στάση με ήρεμο χαμόγελο, φλεγματικός. Και 3. Οι πρώτες του λέξεις. Ξεκινάει να σου πει ιστορίες και να σου πει ότι τι έκανε μέσα στη μέρα του, ότι σχόλασε και είναι κουρασμένος, αιματικός. Σε πάει απευθείας στο τι πρέπει να κάνω, χολερικός. Πώς ακριβώς λειτουργεί αυτό, μελαγχολικός. Όλα καλά, πες μου για σένα, πώς ξεκίνησες, θέλω να μάθω τα πάντα για σένα, φλεγματικός. 4. Αντίδραση σε πρόσκληση. Ενθουσιάζεται αμέσως, αιματικός. Θέλει να μάθει το αποτέλεσμα, χολερικός. Θέλει λεπτομέρειες και αποδείξεις και χρόνο να το διαβάσει, να τα αναλύσει, μελαγχολικός. Θέλει σιγουριά ότι δεν θα πιεστεί και ότι όλο αυτό δεν είναι πιεστικό,
Φλεγματικός. Όσο πιο γρήγορα μάθεις να τα διαβάζεις αυτά τα σημάδια, τόσο πιο εύκολα θα προσαρμόσεις τη συζήτηση και θα έχεις και το αποτέλεσμα που θες. Πάμε τώρα. Μόλις καταλάβεις ποιον έχεις απέναντί σου, αυτό που είπαμε στα πρώτα 60 δευτερόλεπτα, προσαρμόζεις τον τρόπο που μιλάς για να κουμπώσει με τον τρόπο που σκέφτεται και νιώθει. Δηλαδή, ο αιματικός ξεκίνα με χαμόγελο και με μια ελαφριά θετική κουβέντα. Δηλαδή, μπορείς να πεις κάτι αστείο ή να πεις μια μικρή ιστορία που ταυτίζεσαι με τον άλλον. Μην πας απευθείας στα σοβαρά. Να νιώσεις λίγο στην αρχή σύνδεσης στα πρώτα 2-3 λεπτά της κλήσης. Στον χολερικό, απευθείας, άστο chit-chat και δώσε κατευθείαν το πλαίσιο και το σκοπό της συζήτησης. Μην χάνεις χρόνο σε λεπτομέρειες, δείξε ότι ξέρεις τι κάνεις. Χρησιμοποίησε μόνο αποφασιστικό τόνο. Στο μελαγχολικό, δείξε ότι έχεις προετοιμαστεί. Απάντησε ξεκάθαρα, έχει δομή στον τρόπο που λειτουργείς. Απέφυγε υπερβολές. Χρειάζεται ακρίβεια και αξιοπιστία ο μελαγχολικός. Και εννοείται στο φλεγματικό, μίλα με ήρεμο και χαλαρό τόνο. Δώσε του χρόνο να απαντήσει. Δείξε ότι σέβεσαι το ρυθμό του και ότι δεν θα τον πιέσεις. Όταν ταιριάξεις τον τρόπο ομιλίας σου στην προσωπικότητα του άλλου, η συζήτηση κυλάει φυσικά και καταλήγει πολύ συχνά στο ναι. Πάμε τώρα στο payoff. Αυτό εδώ λοιπόν που βλέπετε είναι το αποτέλεσμα όταν σταματάς να μιλάς σε όλους με τον ίδιο τρόπο και αρχίζεις να μιλάς τη γλώσσα τους. Τι αλλάζει? Το μαύρο. Περισσότερα ναι, λιγότερα θα το σκεφτώ. Το κόκκινο. Αυτοί που ξεκινάνε μένουν μαζί σου γιατί νιώθουν ότι τους καταλαβαίνεις. Το γκρι. Δεν φοβούνται να πάνε σε πιο μεγάλο πακέτο ή να κάνουν μεγαλύτερη επένδυση, γιατί το έχεις παρουσιάσει με τρόπο που για εκείνους βγάζει νόημα. Δεν είναι τύχη, δεν είναι έτυχε και ταιριάξαμε και γι' αυτό ξεκίνησε, είναι στρατηγική. Και όταν η επικοινωνία σου είναι στρατηγική, τα νούμερα είναι μόνο προς τα πάνω. Πάμε σε ένα mini role playing. Πάμε να το κάνουμε δηλαδή τώρα πράξη. Θα διαβάζω εγώ φράσεις που θα μπορούσε να πει κάποιος στην αρχή μιας συζήτησης και θα μετράω με τα χέρια μου μέχρι ανάποδα από το 5 και να βρούμε ποια είναι η προσωπικότητα του καθενός. Πάμε στο πρώτο. Αυτό είναι τέλειο για όλους. Θα περάσουμε υπέροχα. Αιματικός. Κλασικός αιματικός. Βλέπει τη θετική πλευρά. Σκέφτεται την εμπειρία και το πώς θα περάσουμε καλά. Δεν εστιάζει σε λεπτομέρειες ή ρίσκο, αλλά στο συναίσθημα και στη διασκέδαση. Πάμε στο 2. Πόσο γρήγορα μπορούμε να ξεκινήσουμε? Χολερικός. Αυτό είναι χολερικός. Θέλει ξεκάθαρη δράση τώρα. Δεν θέλει να χάνει χρόνο, θέλει να ξεκινήσει να δει αποτελέσματα άμεσα. Αν καθυστερήσει με το χολερικό, έχει χάσει το ενδιαφέρον του. Πάμε στο επόμενο. Θέλει να δω πρώτα όλα τα στοιχεία και όλα τα νούμερα. Μελαγχολικός. Χρειάζεται δεδομένα, αποδείξεις, ανάλυση. Παίρνει αποφάσεις μόνο όταν έχει όλες τις πληροφορίες και νιώθει ότι δεν υπάρχει περιθώριο λάθους. Επόμενο. Δεν έχω πρόβλημα. Ό,τι αποφασίσετε εσείς είμαι εντάξει. Φλεγματικός. Ο φλεγματικός αποφεύγει να πάρει γρήγορα αποφάσεις, όπως είπαμε πιο πριν. Θέλει χρόνο, όχι γιατί δεν του αρέσει η ιδέα, αλλά γιατί θέλει να αισθάνεται 100% άνετα πριν δεσμευτεί. Επόμενο. Θέλω να το κάνουμε, αλλά θέλω να ξέρω κάθε λεπτομέρεια πριν. Μελαγχολικός. Θέλει να προχωρήσει, αλλά δεν θα το κάνει χωρίς να ξέρει κάθε λεπτομέρεια από πριν. Θέλει ακρίβεια και πλήρη εικόνα για να νιώσει σιγουριά. Αυτό ήταν το μάθημα. Πάμε τώρα. Σήμερα έβαλα στα θεμέλια, είναι η αλήθεια. Ξεκινήσαμε να αναγνωρίζουμε δειλά-δειλά τους 4 τύπους από το πρώτο λεπτό επικοινωνίας και στο επόμενο μάθημα θα πάμε πιο βαθιά, δηλαδή έναν τύπο τη φορά. Θα αναλύσουμε, θα δουλέψουμε εννοείται το άνοιγμα συζήτησης που κουμπώνει στον κάθε τύπο, λέξεις κλειδιά και φράσεις που δουλεύουμε, τι να αποφεύγεις και τα συχνά λάθη δηλαδή ένα τύπο, αντιμετώπιση ενστάσεων, το στυλ του άλλου δηλαδή, πώς να απαντήσεις στο αιματικό και πώς το χολερικό στην ίδια ένσταση, εννοείται θα κάνουμε role playing και μέχρι τότε θέλω όλα αυτά να τα εφαρμόσουμε στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή, μέχρι το επόμενο μάθημα για τις προσωπικότητες, θέλω να κάνουμε αυτά τα 2. Παρατηρούμε 10 άτομα που ξέρουμε
Και για κάθε έναν από αυτό θα γράψουμε 3 πράγματα. 1. Τι ενέργεια τόνο έχει. Λέξεις που χρησιμοποιεί και προδίδουν εννοώ τον τύπο του. Και γλώσσα σώματος. Και μετά πάμε στο δεύτερο πράγμα, ότι θα διαλέξετε 2 άτομα και θα γράψουμε τις πρώτες 2 προτάσεις που θα λέγαμε, προσαρμοσμένες όμως στον τύπο τους. Δηλαδή πώς θα πεις να έρθεις σε ένα σεμινάριο σε ένα αιματικό ή πώς θα πεις σε έναν μελαγχολικό να έρθεις σε ένα σεμινάριο. Οκ. Αυτά τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλιά!